Μάθημα 1. Προκλήσεις και θρίαμβοι στα ταξίδια. Σίγουρα θα έχω υπόψη μου αυτές τις συμβουλές για το μελλοντικό μου ταξίδι. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Το ταξίδι μπορεί να είναι μια πραγματική περιπέτεια. Μιλώντας για περιπέτειες, αντιμετωπίσατε κάποιες δυσκολίες στο τελευταίο σας ταξίδι. Πολλά. Κάποια φορά, οι αποσκευές μου χάθηκαν για 2 μέρες. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Πώς τα καταφέρατε χωρίς αυτό? Έπρεπε να αγοράσω κάποια απαραίτητα, κάτι που ήταν ένα αρκετά προσδόκητο έξοδο. Μπορώ να φανταστώ. Βρήκες κάτι ενδιαφέρον στα ψώνια? Ναι. Ανακάλυψα μια τοπική μπουτίκ με όμορφα χειροποίητα αντικείμενα. Τουλάχιστον υπήρχε μια θετική πλευρά σε αυτή την εμπειρία. Απολύτως. Κατέληξα με μοναδικά αναμνηστικά. Ποιες άλλες προκλήσεις αντιμετωπίσατε? Χάθηκα κι εγώ σε μια πόλη χωρίς χάρτη. Αυτή πρέπει να ήταν μια μεγάλη περιπέτεια. Πώς βρήκες το δρόμο σου? Ρώτησα έναν φιλικό ντόπιο για οδηγίες. Ήταν πολύ εξυπηρετική. Αυτή είναι μια υπέροχη υπενθύμηση της καλοσύνης των ξένων. Πράγματι. Οι περισσότεροι άνθρωποι είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν αν τους το ζητήσεις ευγενικά. Κάποτε αντιμετώπισα ένα γλωσσικό εμπόδιο ενώ παρήγγειλα φαγητό. Όχι. Πώς χειριστήκατε αυτή την κατάσταση? Κατέφυγα στο να δείχνω και να μιμούμε τα αιτήματά μου. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Μερικές φορές, οι πράξεις μιλούν πιο δυνατά από τα λόγια. Ακριβώς. Κατέληξα με ένα νόστιμο πιάτο, έστω και αν ήταν έκπληξη. Αυτά τα προσδόκητα γεύματα μπορούν να αποδειχθούν τα καλύτερα. Συμφωνώ απόλυτα. Ποια είναι η αγαπημένη σου ταξιδιωτική ανάμνηση? Παρακολουθώντας το ηλιοβασίλεμα πάνω από μια όμορφη παραλία. Ήταν μαγικό. Αυτό ακούγεται μαγευτικό. Θέλω να το ζήσω κι εγώ αυτό. Θα έπρεπε. Στιγμές σαν κι αυτές είναι που κάνουν το ταξίδι να αξίζει τον κόπο. Θα το προσθέσω στη λίστα με τα ταξίδια που θέλω να κάνω. Μάθημα 2. Κάνοντας τη διαφορά. Ανυπομονώ να ξεκινήσω το εθελοντικό μου έργο την επόμενη εβδομάδα. Αυτό είναι υπέροχο. Είμαι σίγουρος ότι θα διαπρέψεις τις προσπάθειές σου. Ευχαριστώ. Ελπίζω να κάνω μια πραγματική διαφορά στις ζωές των ανθρώπων. Σίγουρα θα το κάνεις. Ο ενθουσιασμός σου είναι μεταδοτικός. Προετοιμάζομαι εδώ και εβδομάδες. Θέλω να είμαι απόλυτα έτοιμος. Αυτό είναι το πνεύμα. Η προετοιμασία είναι το κλειδί της επιτυχίας. Διάβασα επίσης για τις ανάγκες της κοινότητας. Αυτό είναι πολύ στοχαστικό εκ μέρους σου. Η γνώση είναι δύναμη. Πιστεύω ότι η κατανόηση των αναγκών τους θα με βοηθήσει να συνδεθώ καλύτερα. Απολύτως. Οι άνθρωποι εκτιμούν όταν νοιάζεσαι πραγματικά. Θέλω να νιώθουν ότι τους εκτιμούν και τους ακούνε. Αυτός είναι ένας όμορφος στόχος. Όλοι αξίζουν αναγνώριση. Σκοπεύω να οργανώσω διασκεδαστικές δραστηριότητες για να τους απασχολήσω. Ακούγεται φανταστικό. Οι διασκεδαστικές δραστηριότητες μπορούν να γκρεμίσουν τα εμπόδια. Ελπίζω να απολαύσουν τις δραστηριότητες όσο απολαμβάνω εγώ το σχεδιασμό τους.
Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνουν. Ο ενθουσιασμός σας θα είναι μεταδοτικός. Θέλω απλώς να δημιουργήσω ένα φιλόξενο περιβάλλον για όλους. Αυτό είναι απαραίτητο. Μια ζεστή ατμόσφαιρα ενθαρρύνει τη συμμετοχή. Πρέπει επίσης να θυμάμαι να ακούω προσεκτικά τις ιστορίες τους. Η ακρόαση είναι εξίσου σημαντική με την παροχή υποστήριξης. Σύμφωνο. Ο καθένας έχει μια μοναδική ιστορία να μοιραστεί. Και αυτές οι ιστορίες μπορούν να εμπνεύσουν άλλους, συμπεριλαμβανομένου και εσένα. Ανυπομονώ να μάθω από τις εμπειρίες τους. Θα αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις που θα εμπλουτίσουν τη ζωή σας. Ελπίζω να δημιουργήσω μόνιμες σχέσεις μαζί τους. Αυτή είναι η ομορφιά του εθελοντισμού. Οι σχέσεις έχουν σημασία. Ανυπομονώ να μοιραστώ το ταξίδι μου μαζί σας. Μάθημα 3. Παγκόσμιες ανησυχίες. Πρόσφατα, σκέφτομαι την πιθανότητα ενός πυρηνικού ολοκαυτώματος. Αυτό είναι ένα δύσκολο θέμα. Τι μου προκάλεσε αυτή τη σκέψη? Φαίνεται ότι οι εχθροί μας αρνούνται να διαπραγματευτούν, πιστεύοντας ότι μπορούμε να συσσωρεύσουμε πυράβλους ψηλά. Αυτή είναι μια ανησυχητική νοοτροπία. Αυξάνει τα διακυβεύματα για όλους τους εμπλεκόμενους. Ακριβώς. Μοιάζει με παιχνίδι σκακιού με τρομερές συνέπειες. Το σκάκι είναι μια καλή αναλογία. Μια λάθος κίνηση θα μπορούσε να οδηγήσει σε καταστροφή. Αναρωτιέμαι τι τους οδηγεί στην άρνησή τους να συμμετάσχουν σε διάλογο. Ο φόβος συχνά παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτές τις αποφάσεις. Ο φόβος μπορεί να οδηγήσει σε κλιμάκωση αντί για επίλυση. Ναι, και δημιουργεί έναν κύκλο που είναι δύσκολο να σπάσει. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να προωθήσουμε την ειρήνη σε ένα τόσο τεταμένο περιβάλλον? Η ανοιχτή επικοινωνία είναι απαραίτητη. Βοηθά στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης. Η εμπιστοσύνη είναι κάτι σπάνιο στις διεθνείς σχέσεις της μέρας μας. Είναι πράγματι. Αλλά τα μικρά βήματα μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές αλλαγές. Τι είδους μικρά βήματα έχετε στο μυαλό σας? Η έναρξη πολιτιστικών ανταλλαγών ή κοινών ανθρωπιστικών προσπαθειών θα μπορούσε να βοηθήσει. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Η εμπλοκή των ανθρώπων μπορεί να εξανθρωπίσει τον εχθρό. Ακριβώς. Μας υπενθυμίζει ότι είμαστε όλοι μέρος της ίδιας παγκόσμιας κοινότητας. Ελπίζω οι ηγέτες να εξετάσουν αυτές τις προσεγγίσεις. Θα έπρεπε. Ο διάλογος μπορεί να ανοίξει τον δρόμο για κατανόηση και συνεργασία. Είναι απογοητευτικό να σκέφτεσαι τις εναλλακτικές λύσεις. Ναι, αλλά είναι σημαντικό να παραμένουμε αισιόδοξοι. Η ελπίδα είναι ζωτικής σημασίας, ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Πράγματι. Και κάθε συζήτηση που κάνουμε βοηθά στην ευαισθητοποίηση και την κατανόηση. Εκτιμώ αυτή τη συζήτηση. Μου έδωσε μια νέα οπτική γωνία. Μάθημα 4. Υιοθέτηση της υγιεινής διατροφής. Ναι, έχω αρχίσει να τρώω περισσότερα φρούτα και λαχανικά και έχω μειώσει τα επεξεργασμένα τρόφιμα. Αυτό είναι φανταστικό. Πώς νιώθεις από τότε που έκανες αυτές τις αλλαγές? Νιώθω πολύ πιο ενεργητικός. Είναι εκπληκτικό τι μπορούν να κάνουν τα φρέσκα προϊόντα. Συμφωνώ απόλυτα. Τι είδους φρούτα και λαχανικά απολαμβάνεις? Τρώω πολλά μούρα και φυλλώδη λαχανικά.
Τα μούρα είναι μια νόστιμη επιλογή. Είναι γεμάτα με αντιοξυδωτικά. Ναι. Μου αρέσει πολύ να τα προσθέτω στο πρωινό μου σμούδι. Τα σμούδις είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αυξήσετε την πρόσληψη θρεπτικών συστατικών. Μου αρέσει επίσης να τρώω σαν σνακ καρότα και χούμους. Ακούγεται υγιεινό και χορταστικό. Έχετε δοκιμάσει καμία νέα συνταγή? Έφτιαξα ένα στάρεφαβα με λαχανικά την περασμένη εβδομάδα. Ήταν πολύχρωμο και νόστιμο. Tasty Air Freeze είναι υπέροχα. Είναι τόσο ευέλικτα. Ακριβώς. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ομικρόν με τόνο, τι λαχανικά έχετε διαθέσιμα. Αυτό είναι ένα πολύ καλό σημείο. Έχετε κάποια αγαπημένα καρικεύματα? Μου αρέσει να προσθέτω σκόρδο και τζίντζερ για επιπλέον γεύση. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Βελτιώνουν τη γεύση και προσφέρουν ωφέλη για την υγεία. Έχω αρχίσει ακόμη και να πειραματίζομαι με βότανα από τον κήπο μου. Τι υπέροχο! Τα φρέσκα μυρωδικά μπορούν να αναβαθμίσουν οποιοδήποτε πιάτο. Συμφωνώ. Φύτεψα βασιλικό και μαϊντανό. Μυρίζουν υπέροχα. Αυτά είναι ιδανικά για ιταλικά πιάτα. Έχετε φτιάξει ζυμαρικά? Το έκανα. Πρόσθεσα φρέσκο βασιλικό στα σπαγκέτι μου. Ήταν πεντανόστιμα. Ακούγεται πεντανόστιμο. Πρέπει να έρθω για δείπνο κάποια στιγμή. Είστε πάντα ευπρόσδεκτοι. Μπορούμε να δοκιμάσουμε μαζί νέες συνταγές. Θα το ήθελα πολύ. Το μαγείρεμα με φίλους το κάνει πιο διασκεδαστικό. Απολύτως. Επιπλέον, μπορούμε να μοιραστούμε συμβουλές και ιδέες. Ναι. Είναι υπέροχο να εμπνέουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το υγιές ταξίδι. Σας περιμένουν περισσότερα φρούτα, λαχανικά και υπέροχα γεύματα. Μάθημα 5. Τέχνη και διαμάχη. Κοιτάξτε αυτό το κομμάτι. Παρουσιάζει γνωστές φιγούρες τοποθετημένες στο στόμα μιας καταστροφής. Πράγματι. Είναι αρκετά προκλητικό, για να μην πω περισσότερα. Αναρωτιέμαι τι προσπαθούσε να μεταδώσει ο καλλιτέχνης με αυτή την εικόνα. Ίσως ένα σχόλιο για το πώς η κοινωνία καταναλώνει αυτά τα στοιχεία κατά τη διάρκεια κρίσεων. Αυτό θα είχε νόημα. Η συγκεντρωμένη παρέα φαίνεται να το δέχεται με χαρά, παρά τις συνέπειες του. Ναι, είναι συναρπαστικό το πώς η τέχνη μπορεί να προκαλέσει τόσο ανάμεικτα συναισθήματα. Κάποιοι μπορεί να το βρουν ενοχλητικό, ενώ άλλοι το βλέπουν ως μια τολμηρή δήλωση. Ακριβώς. Μας προκαλεί να αντιμετωπίσουμε άβολες αλήθειες. Πρέπει να παραδεχτώ ότι η ελαφρώς δυσάρεστη πτυχή παραμένει. Αυτή είναι όμως η ομορφιά της τέχνης. Μας αναγκάζει να συλλογιστούμε. Πιστεύετε ότι ο καλλιτέχνης είχε σκοπό να προκαλέσει δυσφορία? Πιθανότατα. Η τέχνη συχνά στοχεύει να πυροδοτήσει συζήτηση και αντιπαράθεση. Μου αρέσει ο τρόπος που αυτό το κομμάτι ενθαρρύνει τους θεατές να ασχοληθούν με δύσκολα θέματα. Και εγώ το ίδιο. Είναι μια υπενθύμηση ότι δεν είναι όλες οι τέχνες γραφτό να είναι όμορφες. Ποια πιστεύετε ότι θα είναι η αντίδραση του κοινού? Υποψιάζομαι ότι θα διχαστεί, όπως συμβαίνει με τα περισσότερα αμφιλεγόμενα έργα. Κάποιοι μπορεί να το λατρέψουν, ενώ άλλοι μπορεί να το επικρίνουν αυστηρά. Ναι, αλλά αυτή είναι η φύση της τέχνης που προκαλεί αίσθηση. Προκαλεί έντονα συναισθήματα.
Αναρωτιέμαι πώς νιώθει ο καλλιτέχνης για τις αντιδράσεις. Μπορεί να απολαύσουν τις συζητήσεις που εμπνέει η δουλειά τους. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις συζητήσεις που μπορούμε να κάνουμε χάρη σε αυτό. Απολύτως. Η τέχνη είναι μια πύλη προς μια βαθύτερη κατανόηση. Ανυπομονώ να συζητήσω αυτό το κομμάτι με φίλους αργότερα. Και εγώ επίσης. Ας δούμε που θα μας οδηγήσουν οι απόψεις τους. Ποιος φανταζόταν ότι ένας πίνακας θα μπορούσε να πυροδοτήσει μια τόσο ζωηρή συζήτηση? Μάθημα 6. Τεχνικές εξοικονόμησης χρόνου. Αυτή είναι μια καλή αρχή. Έχετε βρει τεχνικές εξοικονόμησης χρόνου? Ναι. Πρόσφατα άρχισα να χρησιμοποιώ μια εφαρμογή διαχείρισης εργασιών. Έχει κάνει τεράστια διαφορά. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πώς λειτουργεί? Μου επιτρέπει να οργανώνω τις εργασίες μου κατά προτεραιότητα και προθεσμίες. Θα μου χρησιμεύε αυτό. Συχνά ξεχνάω εργασίες χωρίς ένα σωστό σύστημα. Είναι εύκολο να χάσεις την επαφή χωρίς σωστή οργάνωση. Έχετε άλλες συμβουλές για να παραμένετε οργανωμένοι? Επίσης, έχω ορίσει συγκεκριμένες ώρες για εργασίες στο ημερολόγιο μου. Αυτό είναι έξυπνο. Δηλαδή, προγραμματίζεις την εργασία σου σαν ραντεβού. Ακριβώς. Με βοηθά να συγκεντρωθώ και να παραμένω αφοσιωμένος στις εργασίες μου. Πρέπει να το δοκιμάσω. Συχνά αποσπάται η προσοχή μου από τις ειδοποιήσεις. Καταλαβαίνω. Η απενεργοποίηση των ειδοποιήσεων κατά τις εργάσιμες ώρες είναι χρήσιμη. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα βάλω το τηλέφωνό μου σε σίγαση για καλύτερη συγκέντρωση. Θα εκπλαγείτε με το πόσα περισσότερα μπορείτε να πετύχετε. Υπάρχουν άλλες τεχνικές που θεωρείτε χρήσιμες? Εφαρμόζω την τεχνική Pomodoro. Περιλαμβάνει 25 λεπτά άσκησης και στη συνέχεια ένα διάλειμμα 5 λεπτών. Αυτό ακούγεται διαχειρίσιμο. Μπορώ να κάνω τα πάντα για 25 λεπτά. Ακριβώς. Αυτές οι σύντομες εκρήξεις συγκέντρωσης μπορούν να ενισχύσουν σημαντικά την παραγωγικότητα. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Πώς διατηρείς το κίνητρό σου? Ανταμείβω τον εαυτό μου αφού ολοκληρώσω εργασίες. Με κρατάει παρακινημένο. Οι ανταμοιβές είναι ένα εξαιρετικό κίνητρο. Τι συνήθως χαρίζετε στον εαυτό σας? Μερικές φορές, είναι ένα κομμάτι σοκολάτας ή μια σύντομη βόλτα έξω. Απλό αλλά αποτελεσματικό. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Η δουλειά σου φαίνεται λιγότερο τρομακτική όταν έχεις κάτι να περιμένεις με ανυπομονησία. Θα εφαρμόσω αυτές τις στρατηγικές ξεκινώντας από σήμερα. Ανυπομονώ για σένα. Θα δεις βελτιώσεις σε χρόνο 0. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε αυτές τις συμβουλές. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Μάθημα 7. Πολιτικές φιλοδοξίες. Είναι ενδιαφέρον το πως ορισμένες προσωπικότητες γίνονται γνωστές εκτός Τέξας. Πράγματι. Αναρωτιέμαι γιατί τόσοι πολλοί άνθρωποι ήθελαν να θέσει υποψηφιότητα για πρόεδρο το 2000. Είχε ένα ιδιαίτερο χάρισμα που έλκυε πολλούς. Το χάρισμα μπορεί να αποτελέσει ένα ισχυρό εργαλείο στην πολιτική. Ναι. Οι άνθρωποι συχνά έλκονται από ισχυρές προσωπικότητες. Αλλά το χάρισμα από μόνο του δεν εγγυάται την επιτυχία, έτσι δεν είναι?
Σωστό. Οι πολιτικές και το όραμα είναι εξίσου σημαντικά. Αναρωτιέμαι ποια ήταν η πλατφόρμα του εκείνη την εποχή. Εστίασε σε θέματα όπως η εκπαίδευση και η φορολογική μεταρρύθμιση. Αυτά είναι σημαντικά θέματα που απασχολούν πολλούς ψηφοφόρους. Ναι. Είχε επίσης μια λαϊκή γοητεία που έκανε τους ανθρώπους να νιώθουν συνδεδεμένοι. Αυτή είναι μια αποτελεσματική στρατηγική, να κάνετε τους ψηφοφόρους να νιώθουν ότι τους καταλαβαίνετε. Ακριβώς. Παρουσιαζόταν ως ένας συνηθισμένος άνθρωπος. Αυτή η οικειότητα μπορεί να κερδίσει καρδιές και ψήφους. Θυμάμαι ότι κάποιοι έλεγαν ότι εκπροσωπούσε το αμερικανικό όνειρο. Αυτή είναι μια συναρπαστική αφήγηση. Σε όλους αρέσουν οι ιστορίες επιτυχίας. Αλλά έπαιξε ρόλο το υποβαθρό του από το Τέξας στην απήχησή του. Απολύτως. Το Τέξας έχει μια μοναδική πολιτιστική ταυτότητα που τραβάει την προσοχή. Κάποιοι θα μπορούσαν να πούν ότι η υπερηφάνεια του Τέξας ενισχύει τους υποψηφίους από την πολιτεία. Αυτό είναι αλήθεια. Οι Τεξανοί συχνά νιώθουν έντονη αφοσίωση στους δικούς τους. Αναρωτιέμαι αν η δημοτικότητά του θα ήταν η ίδια αν ήταν από άλλη πολιτεία. Είναι δύσκολο να πούμε με σιγουριά, αλλά η περιφερειακή ταυτότητα επηρεάζει τις αντιλήψεις. Είναι συναρπαστικό το πως η γεωγραφία μπορεί να διαμορφώσει πολιτικές σταδιοδρομίες. Ναι. Μας υπενθυμίζει ότι το πλαίσιο έχει σημασία στην πολιτική. Εκτιμώ αυτή τη συζήτηση. Μου δίνει πολλά για να σκεφτώ. Μάθημα 8. Εξερευνώντας αποτελεσματικές προπονήσεις. Σκέφτομαι να δοκιμάσω μια νέα ρουτίνα γυμναστικής. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι έχετε σκεφτεί? Δεν είμαι σίγουρος ακόμα. Έχω ακούσει ότι η διαλυματική προπόνηση υψηλής έντασης είναι αποτελεσματική. Σίγουρα είναι. Μπορεί να προσφέρει μια εξαιρετική προπόνηση σε σύντομο χρονικό διάστημα. Έχετε κάποιες συμβουλές για κάποιον που είναι καινούριο σε αυτό? Απολύτως. Ξεκινήστε με μικρότερα διαστήματα και αυξήστε σταδιακά την ένταση. Αυτό ακούγεται διαχειρίσιμο. Πόσο πρέπει να διαρκεί κάθε διάστημα? Συνήθως, 20 έως 30 δευτερόλεπτα έντονης δραστηριότητας ακολουθούμενα από ανάπαυση είναι αποτελεσματικά. Μπορώ να το χειριστώ αυτό. Τι ασκήσεις προτείνετε για αρχάριους? Τα burpees, τα jumping jacks και τα mountain climbers είναι φανταστικές επιλογές. Τα burpees ακούγονται έντονα. Είναι τόσο σκληρά όσο φαίνονται. Είναι απαιτητικά, αλλά γυμνάζουν πολλές μυϊκές ομάδες ταυτόχρονα. Υποθέτω ότι θα νιώσω ολοκληρωμένος μετά. Σίγουρα θα το κάνεις. Είναι ανταποδοτικό να ξεπερνάς τα όρια σου. Πόσες φορές την εβδομάδα πρέπει να κάνω αυτή την προπόνηση? Στόχος είναι να ξεκινάτε 2 με 3 φορές την εβδομάδα, δίνοντας χρόνο για ανάρρωση. Αυτό ακούγεται λογικό. Τι γίνεται με τις προθερμάνσεις? Πάντα να κάνετε ζέσταμα πριν ξεκινήσετε οποιαδήποτε έντονη προπόνηση. Το stretching είναι το κλειδί. Θα φροντίσω να το συμπεριλάβω. Κάποια άλλη συμβουλή? Μείνετε ενυδατωμένοι. Το νερό είναι απαραίτητο κατά τη διάρκεια προπονήσεων υψηλής έντασης. Θα έχω πρόχειρο το μπουκάλι με το νερό μου. Καλή ιδέα. Βοηθά στη διατήρηση των επιπέδων ενεργειάς σας. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω.
Θα τα πας περίφημα. Να θυμάσαι να ακούς το σώμα σου. Εκτιμώ την ενθάρρυνσή σας. Θα σας ενημερώνω για την πρόοδό μου. Μάθημα 9. Βασικά είδη κουζίνας. Μου αρέσει πολύ να χρησιμοποιώ σπάτουλα σιλικόνης. Είναι ιδανική για να ξύνεις τα μπολ καθαρά. Απολύτως. Είναι επίσης ένα από τα αγαπημένα μου εργαλεία κουζίνας. Είναι τόσο εύκαμπτο, που σας επιτρέπει να πάρετε εύκολα και την τελευταία σπιθαμή ζύμης. Ναι. Τέλος τη σπατάλη πολύτιμων συστατικών. Επιπλέον, είναι ανθεκτικό στη θερμότητα, το οποίο είναι ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για να ανακατέψετε ζεστά υλικά χωρίς να ανησυχείτε. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να το χρησιμοποιήσετε για να διπλώνετε υλικά? Ναι. Λειτουργεί υπέροχα για απαλό ανακάτεμα με σαντιγί ή ασπράδι αυγών. Συμφωνώ. Διατηρεί το μείγμα ελαφρύ και αφράτο. Ακριβώς. Και δεν γρατζουνάει ούτε τα μπολ. Τι πιστεύετε για τα διαφορετικά διαθέσιμα χρώματα? Λατρεύω την ποικιλία. Μπορούν να ομορφύνουν κάθε κουζίνα. Έχω ένα κόκκινο και ένα μπλε. Κάνουν το ψήσιμο να μοιάζει εορταστικό. Τι ωραία. Η συλλογή μου περιλαμβάνει ένα σε φωτεινό πράσινο χρώμα. Αυτό ακούγεται ζωηρό. Έχετε άλλα αγαπημένα εργαλεία κουζίνας? Λατρεύω επίσης το σύρμα μου. Είναι ιδανικό για να ανακατεύετε απαλά τη ζύμη. Τα σύρματα είναι απαραίτητα. Δεν μπορώ να φανταστώ το ψήσιμο χωρίς ένα. Το ίδιο κι εγώ. Τι γίνεται με τα δοσομετρικά κύπελα? Σίγουρα. Οι ακριβείς μετρήσεις είναι ζωτική σημασία στο ψήσιμο. Ναι. Προτιμώ τα από διαφανές γυαλί. Είναι ευανάγνωστα. Μου αρέσουν και εμένα. Είναι επίσης ιδανικά για να λιώνετε βούτυρο στο φούρνο μικροκυμάτων. Αυτή είναι μια έξυπνη χρήση. Τι γίνεται με τα μπολ ανάμιξης? Προτιμώ ανοξίδωτο ατσάλι. Είναι στιβαρά και καθαρίζονται εύκολα. Συμφωνώ. Επιπλέον, δεν συγκρατούν οσμές όπως τα πλαστικά κουτιά. Μιλώντας για καθάρισμα, έχετε κάποιον αγαπημένο τρόπο να πλένετε τα εργαλεία σας? Συνήθως τα πλένω στο χέρι για να διαρκέσουν περισσότερο. Αυτή είναι μια καλή πρακτική. Προσπαθώ να αποφεύγω το πλυντήριο πιάτων για τις σιλικονούχες σπάτουλες μου. Ναι. Μπορούν να διαρκέσουν πολύ περισσότερο με απαλή φροντίδα. Ακούγεται σαν να έχουμε και οι δύο τα αγαπημένα μας είδη κουζίνας. Πράγματι. Αυτά τα εργαλεία κάνουν το ψήσιμο πολύ πιο απολαυστικό. Ανυπομονώ να δω τι θα δημιουργήσουμε μαζί του σήμερα. Μάθημα 10. Ευρήματα από καταστήματα μεταχειρισμένων ειδών. Κοίτα αυτό το μπουφάν. Ήταν σε προσφορά μόνο για $30. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσφορά. Φαίνεται ότι είναι σε άριστη κατάσταση. Δεν μπορώ να πιστέψω πόσα μπορείς να εξοικονομήσεις σε καταστήματα μεταχειρισμένων ειδών. Απολύτως. Είναι σαν κυνήγι θησαυρού κάθε φορά που το επισκέπτεσαι. Πάντα βρίσκω κάτι ενδιαφέρον εδώ. Και εγώ επίσης. Θυμάσαι τη φορά που βρήκαμε εκείνο το παλιό πικάπ? Πώς θα μπορούσα να το ξεχάσω?
Περάσαμε τόσο καλά δοκιμάζοντας το. Ναι. Και η ποιότητα του ήχου ήταν εκπληκτικά καλή για την ηλικία του. Αναρωτιέμαι τι άλλα κρυμμένα διαμάντια μας περιμένουν σήμερα. Ας εξερευνήσουμε. Θα μπορούσε να υπάρχει ένα άλλο φανταστικό έβριμα στη γωνία. Ποιο είναι το καλύτερο αντικείμενο που έχετε αγοράσει ποτέ από εδώ? Κάποτε βρήκα ένα όμορφο κεραμικό βάζο για μόλις $15. Ακούγεται υπέροχο. Το χρησιμοποίησες για λουλούδια? Το έκανα. Μου έδωσε αμέσως μια πιο φωτεινή νότα στο σαλόνι. Εκτιμώ επίσης τον τρόπο με τον οποίο οι αγορές μεταχειρισμένων ειδών προάγουν τη βιωσιμότητα. Ακριβώς. Είναι ένας εξαιρετικός τρόπος ανακύκλωσης και μείωσης των απορριμμάτων. Επιπλέον, συχνά ανακαλύπτεις αντικείμενα που κρύβουν μια ιστορία πίσω τους. Ναι. Κάθε κομμάτι έχει τη δική του ιστορία, κάτι που το κάνει ξεχωριστό. Μου αρέσει να φαντάζομαι που έχει βρεθεί ένα αντικείμενο πριν. Και εγώ επίσης. Προσθέτει μια προσωπική πινελιά στα σπίτια μας. Έχετε μετανιώσει ποτέ για κάποια αγορά? Μόνο όταν αγόρασα ένα πουκάμισο που συρρικνώθηκε μετά το πρώτο πλύσιμο. Αυτό είναι πάντα μια απογοήτευση. Τουλάχιστον έμαθες από αυτό. Πράγματι. Τώρα ελέγχω πάντα πρώτα τις οδηγίες φροντίδας. Σοφή επιλογή. Ας συνεχίσουμε να ψάχνουμε. Ποιος ξέρει τι μπορεί να βρούμε? Συμφωνώ. Περιπέτεια σε περιμένει σε κάθε διάδρομο. Και αν δεν βρούμε τίποτα, τουλάχιστον περάσαμε καλά εξερευνώντας μαζί. Μάθημα 11. Τρέχοντα γεγονότα και κοινή γνώμη. Τι συμβαίνει? Αυτά τα νέα φαίνονται αρκετά σημαντικά. Πράγματι. Αναρωτιέμαι πως αυτό θα επηρεάσει την κοινή γνώμη και τις επερχόμενες εκλογές. Θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα. Οι άνθρωποι συχνά επηρεάζονται από έκτακτες ειδήσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Οι αλλαγές στην αντίληψη του κοινού μπορεί να είναι ραγδαίες και δραματικές. Έχω παρατηρήσει ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης παίζουν σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση των απόψεων. Απολύτως. Οι πληροφορίες διαδίδονται τόσο γρήγορα στις μέρες μας. Πιστεύετε ότι αυτή η εκδήλωση θα κινητοποιήσει τον κόσμο να αναλάβει δράση? Είναι δυνατό. Γεγονότα σαν κι αυτό συχνά εμπνέουν διαμαρτυρίες και κινήματα. Ελπίζω να οδηγήσει σε θετική αλλαγή. Ναι. Ο ακτιβισμός μπορεί να αποτελέσει μια ισχυρή δύναμη για το καλό. Αλλά μερικές φορές, οι αντιδράσεις μπορεί να είναι ανάμεικτες. Ακριβώς. Δεν θα συμφωνήσουν όλοι για την καλύτερη πορεία δράσης. Πώς πιστεύετε ότι θα αντιδράσουν οι πολιτικοί? Πιθανότατα θα προσαρμόσουν τα μηνύματά τους ώστε να ευθυγραμμιστούν με το κοινό αίσθημα. Αυτό βγάζει νόημα. Θέλουν να παραμείνουν σχετικοί με τους ψηφοφόρους. Ναι, και συχνά λαμβάνουν ερεθίσματα από τη δημόσια κατακραυγή. Αναρωτιέμαι αν αυτό θα επηρεάσει την προσέλευση των ψηφοφόρων στις επόμενες εκλογές. Θα μπορούσε. Οι ενεργοί πολίτες είναι πιο πιθανό να ψηφίσουν. Ελπίζω οι νεότερες γενιές να εμπνευστούν και να συμμετάσχουν. Έχουν τη δυνατότητα να έχουν σημαντικό αντίκτυπο. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε ένθερμες συζητήσεις γύρω από αυτά τα θέματα. Πράγματι.
Συζητήσεις σαν κι αυτή μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερη επίγνωση. Ας παρακολουθήσουμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Απολύτως. Η ενημέρωση είναι ζωτική σημασία στο σημερινό κόσμο. Εκτιμώ τη συζήτηση αυτών των ζητημάτων μαζί σας. Μάθημα 12. Εξερεύνηση επαγγελμάτων. Φανταστείτε να είστε εργάτης εργοστασίου ή ψαράς. Και οι δύο ρόλοι είναι αρκετά διαφορετικοί. Πράγματι. Κάθε ένα έχει τις δικές του προκλήσεις και ανταμοιβές. Αν ήμουν εργάτης εργοστασίου, θα μπορούσα να φτιάχνω ρούχα ή να χτίζω γέφυρες. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι εκπληκτικό το πόσα προϊόντα προέρχονται από εργοστάσια. Ναι. Και η ακρίβεια που απαιτείται στην κατασκευή είναι εντυπωσιακή. Σωστό. Κάθε ρόλο σε ένα εργοστάσιο είναι ζωτική σημασίας για το τελικό προϊόν. Τι γίνεται όμως με τους ψαράδες? Έχουν έναν μοναδικό τρόπο ζωής. Απολύτως. Το ψάρεμα απαιτεί υπομονή και γνώση της θάλασσας. Πάντα θαύμαζα την ανθεκτικότητά τους. Ναι. Αντιμετωπίζουν απρόβλεπτο καιρό και πολλές ώρες εργασίας. Μπορείτε να φανταστείτε να τραβάτε ένα δίχτυ γεμάτο ψάρια. Αυτή πρέπει να είναι μια πολύ δύσκολη προπόνηση. Απαιτεί δύναμη και δεξιότητα. Αναρωτιέμαι πώς ξέρουν που να βρουν τα καλύτερα μέρη. Οι έμπειροι ψαράδες συχνά βασίζονται τόσο στη διαίσθηση όσο και στην τεχνολογία. Είναι εντυπωσιακό το πώς προσαρμόζονται στη φύση. Απολύτως. Κάθε επάγγελμα έχει το δικό του σύνολο δεξιοτήτων που πρέπει να κατακτήσει. Οι εργάτες των εργοστασίων προσαρμόζονται επίσης στις νέες τεχνολογίες. Ναι. Ο αυτοματισμός αλλάζει τον τρόπο λειτουργίας των εργοστασίων. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πώς εξελίσσονται οι θέσεις εργασίας με την πάροδο του χρόνου. Σίγουρα. Τα νέα εργαλεία αλλάζουν τον τρόπο που γίνεται η εργασία. Ποιο επάγγελμα βρίσκεις πιο ενδιαφέρον? Με γοητεύουν οι αρχιτέκτονες. Σχεδιάζουν χώρους που διαμορφώνουν τη ζωή μας. Οι αρχιτέκτονες δημιουργούν περιβάλλοντα, ενώ οι εργάτες των εργοστασίων δημιουργούν προϊόντα. Ακριβώς. Κάθε ρόλος συμβάλλει στην κοινωνία με τον δικό του τρόπο. Εκτιμώ πόσο ποικιλόμορφος είναι ο κόσμος της εργασίας μας. Ναι. Μας υπενθυμίζει ότι κάθε δουλειά έχει αξία, όσο διαφορετική κι αν είναι. Νιώθω εμπνευσμένος από τη συζήτησή μας. Μάθημα 13. Επιλογές σταδιοδρομίας. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτόμαστε διαφορετικές σταδιοδρομίες, όπως το να είσαι εργάτης εργοστασίου ή ψαράς. Πράγματι. Κάθε ρόλος έχει τις δικές του μοναδικές προκλήσεις και ανταμοιβές. Αν έπρεπε να διαλέξεις, ποιο θα προτιμούσες? Νομίζω ότι θα μου άρεσε πολύ να είμαι ψαράς. Υπάρχει κάτι το ελκυστικό στο να εργάζεσαι με τη φύση. Αυτό ακούγεται όντως αναζωογονητικό. Φανταστείτε τα πρωινά δίπλα στο νερό. Ναι. Επιπλέον, μπορούσα να απολαύσω την ηρεμία και τη γαλήνη, μακριά από τον θόρυβο της πόλης. Τι γίνεται με τις σωματικές απαιτήσεις? Το ψάρεμα μπορεί να είναι αρκετά επίπονο. Σωστό, αλλά μου αρέσει η σωματική δραστηριότητα. Διατηρεί κάποιον σε φόρμα και υγιή. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Και θα έχετε φρέσκο ψάρι για δείπνο. Απολύτως. Θα ήταν ένα υπέροχο πλεονέκτημα της δουλειάς.
Από την άλλη πλευρά, το να είσαι εργάτης εργοστασίου έχει τα δικά του πλεονεκτήματα. Ναι, όπως η δυνατότητα για σταθερό ωράριο και αξιόπιστο μισθό. Και υπάρχουν πολλές διαφορετικές εργασίες που μπορεί κανείς να κάνει, όπως η συναρμολόγηση προϊόντων. Ακριβώς. Θα μπορούσατε επίσης να εργαστείτε στον ποιοτικό έλεγχο ή στη συντήρηση. Είναι συναρπαστικό το πόσο ποικίλη μπορεί να είναι η εργασία στο εργοστάσιο. Ναι. Ορισμένα εργοστάσια επικεντρώνονται πλέον ακόμη και σε βιώσιμες πρακτικές. Αυτή είναι μια εξαιρετική τάση. Δείχνει ότι οι βιομηχανίες εξελίσσονται. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε θέσεις εργασίας να προσαρμόζονται στις σύγχρονες ανάγκες. Μιλώντας για δουλειές, έχετε σκεφτεί ποτέ να χτίσετε γέφυρες? Αυτή θα ήταν μια απίστευτη καριέρα. Η μηχανική έχει τόσο μεγάλη επιρροή. Η οικοδόμηση γεφυρών συνδέει τις κοινότητες, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ναι. Απαιτεί δημιουργικότητα και τεχνικές δεξιότητες, τις οποίες θαυμάζω. Θα ήθελα πολύ να δω μια γέφυρα να κατασκευάζεται από την αρχή μέχρι το τέλος. Αυτό θα ήταν συναρπαστικό. Η ομαδική εργασία που εμπλέκεται πρέπει να είναι αξιοσημείωτη. Κάθε επάγγελμα έχει τον ρόλο του στην κοινωνία, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Κάθε δουλειά συμβάλλει στη συνολική εικόνα με διαφορετικούς τρόπους. Είναι σημαντικό να εκτιμάς τη δουλειά που κάνουν οι άλλοι. Ναι. Κάθε ρόλος έχει αξία, είτε σε εργοστάσιο, είτε στο νερό, είτε στις κατασκευές. Σύμφωνο. Ας τιμήσουμε όλους τους εργατικούς ανθρώπους εκεί έξω.